Κόβεις τζάμι. Και πάνω κόβεις τζάμι. Έλα ρε αγόρι μου, αφήσεις το τζάμι, κράτα εκεί. Κράτα εκεί να μην τρελαθώ. Έλα, μη ζορίζεσαι πολύ. 50 άτομα από εκεί, ένας από εδώ. Κάτσε να κουμπίσεις κάτω, κάτσε να κουμπίσεις κάτω. Ακουμπήσεις. Να πατήσεις την γλάστρα. Ωραία. Εδώ είναι το τσάμι, κόβεις ζίξακ, 5 ευρώ. Όπα, εκεί είστε καλά. Κάντε σηκωσέτε. Σηκωσέτε του τιμημένο. Όπα, Γιώργη. Τράμπα. Κάνουμε τράμπα και του λάπα μας, πάτα και λάπες. Του μπουζί θα τη δώσουμε. Θα την έχεις στην οικοδομή. Θα βάζεις τα κυπάρια μέσα. Πιο κοινά πράγματα έχεις, ρε. Άσε την δώρο, φέρετε το πρώτο πέρα λίγο, ρε. Έλα τώρα να... Δεν πέρα μαλάκα όλα φέρετε το πέρα. Πάμε γιατί κόβει.